γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τουρσί. Πολλές μελιτζάνες, το χωράφι μας κάτω της Κυρία Μαρίας γεμάτο μελιτζάνα. Οπότε είπαμε να φτιάξουμε παρεούλα τουρσί. Λοιπόν, πάμε να σας δείξουμε την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, υπάρχουν δύο version να φτιάξει τουρσί. Η μία είναι αυτή που θα σας δείξω και η άλλη είναι η κλασική στο Κιούπι, στο οποίο όμως θα πρέπει να περιμένετε αρκετές ημέρες για να γίνει. Λοιπόν, σε μια κατσαρόλα θα βάλω ξύδι. Κύριε Μαρία, για να μου πεις. Βάλε, εντάξει. Εντάξει. Θα το βάλουμε στη φωτιά μας. Έτσι, και θα την ανάψουμε να έρθει σε σημείο βρασμού. Μέχρι να έρθει σε σημείο βρασμού θα πάρουμε τις μελιτζάνες μας. Λοιπόν, θα πάρουμε τη μελιτζάνα μας, την έχω καθαρίσει από πάνω και θα κάνω μία χαρακιά εδώ. Έτσι, δεν θέλω να φτάσει από κάτω, θέλω απλά να ανοίξει. Τη βάζω μέσα. Σας δείξω άλλη μία. Βλέπετε, τρυπάω. Χωρίς να περάσει όμως από την κάτω μεριά. Λοιπόν, έχω καθαρίσει τις μελιτζάνες, τις έχουμε τρυπήσει, έτσι, μέσα στο ξύδι όπως σας είπα, μία κουταλιά της σούπας αλάτι και τις βάζουμε τώρα να ζεματιστούν για 5 με 7 λεπτά. Αυτές τώρα όσο θα ξεκινήσουν να ζεσταίνονται θα κάτσουν λιγάκι και θα μπουν όλες μέσα στο νερό. Οπότε το βάζουμε να βράσει. Παίρνουμε καρότα, καθαρίζουμε. Θα χρειαστούμε καρότα, κρεμμύδι, σκόρδο, σέλινο. Θα βάλουμε και θες να βάλουμε και κάμια πιπεριά φλωρίνης. Βάλει. Ποια θα το ψηφίσουμε. Και πιπεριά. Τι πιπεριά. Και τις πιπεριές. Ναι, τις πιπεριές κέρατο. Εντάξει. Θα βάλουμε και κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Οπότε μέχρι να ζεματιστούν οι μελιτζάνες μας, εμείς θα κάνουμε την προεργασία για τη γέμιση. Εδώ έχω σέλινο, το οποίο το έχω πλύνει, το έχω καθαρίσει για να μπορέσουμε να τυλίξουμε τις μελιτζάνες. Έτσι. Λοιπόν, έχω καθαρίσει τις πιπεριές μου, τις κόβω σε μικρότερα κομμάτια, κόβω με σκόρδα, κρεμμυδάκια. Λίγα δεν είναι τα κρεμμύδια. Σίγουρα. Τώρα πιπεριές, μπορείτε να βάλετε και καυτερές, μπορείτε να βάλετε αυτά τα λεγόμενα τουρκάκια που λέμε, έτσι. Εμείς δεν θέλουμε να είναι πολύ καυτερό, οπότε δεν βάζουμε και τόσο καυτερές πιπεριές. Ψιλοκόβουμε και το σέλινο. Ξεκινάμε να πολτοποιήσουμε λίγο, έτσι, δεν θέλουμε να τα κάνουμε αληφή, θέλουμε να τα πολτοποιήσουμε τόσο όσο. Που σημαίνει ότι δουλεύουμε το μίξερ, αλλά όχι συνέχεια. Αυτό. Εντάξει. Εντάξει μπος. Ναι. Οκ. Βγαίνει πολύ τελικά, δεν το περίμενα. Είχες δίκιο. Αλλά, έλα, πες το, η μαμά έχει πάντα. Και στο χέρι σου έχει, στο χέρι σου. Θα το μαζέψουμε. Θα βάλουμε το σέλινο. Πάμε τώρα να τρίψουμε τις υπόλοιπες πιπεριές και τα καρότα μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να τρίψουμε και τα καρότα μας με τις πιπεριές. 2 πιπεριές πράσινες κέρατο, 1 πιπεριά κόκκινη φλωρίνη, 4 καρότα. Η γέμιση που παίρνει δεν είναι πάρα πολύ. Εντάξει, δεν είναι. Βάζουμε λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε. Όσο μένει τώρα το τουρσάκι μας έτσι όπως θα το φτιάξουμε, τόσο γίνεται καλύτερο. Βέβαια μπορείτε να φάτε από την πρώτη ημέρα, να το δοκιμάσετε, να δείτε αν είναι ωραίο. Έτσι, αλλά όσο μένει να ξέρετε ότι γίνεται πιο νόστιμο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Περιμένουμε να γίνουν οι μελιτζάνες και επαναρχόμαστε. Λοιπόν, οι μελιτζάνες μου είναι έτοιμες. Βέβαια, ιδανικές θα ήταν οι σκούρες οι μελιτζάνες, για το χρώμα και μόνο. Έτσι, τη δουλειά μας θα την κάνουμε. Λοιπόν, μόλις βγάλαμε τις μελιτζάνες, βάλαμε για 2 λεπτά το σέλινο. Εντάξει.
Λοιπόν, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αφού κρύωσαν οι μελιτζάνες, πάμε να τις γεμίσουμε. Ορίστε κύριε Μαρία. Για δείξε. Ανοίγεις. Γεμίζεις. Βάζεις πολύ. Μία όσο χρειάζεται. Δεν παίρνει όλες. Μια κουταλιά της σούπας. Ναι, δεν παίρνει όλες το ίδιο, την ίδια ποσότητα. Και το τυλάμε. Και είναι έτοιμο. Ναι. Όχι, θα το βάλουμε εδώ. Εδώ. Ναι, να σου το δίνω εδώ. Ναι, θα μου το δίνεις εμένα και θα το φτιάχνουμε. Το πιέζουμε λίγο. Μμ, Το πιέζουμε λίγο ναι. για να... Και βάζεις Έλληνα. Μμ. Ούψ, ωραίο. Έχω επιλέξει μικρές μελιτζάνες για να σας τις δείξω. Τις μεγάλες τις έχουμε φτιάξει ήδη. Έτσι. Ιδανικές, να το ξαναπώ πάλι, θα είναι οι σκούρες μελιτζάνες, οι μαύρες, πώς τις λένε, μοβ. Όχι, τέτοιες πιο σκούρες. Ναι, πιο σκούρες. Θέλουμε μακριές και σκούρες. Έτσι, έχουν πιο ωραίο χρώμα. Δεν αλλάζει η γεύση τους, είναι ακριβώς ίδια. Εμείς όμως, επειδή είναι δικές μας, από το δικό μας το χωράφι, βάζουμε τέτοιες. Μας τύχανε τέτοιες. Ναι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τη διαδικασία μέχρι να τελειώσουμε και θα επανέλθω. Λοιπόν, το τορσάκι μας είναι έτοιμο. Το μόνο που θέλουμε τώρα να βάλουμε είναι καλαμποκέλαιο. Εγώ βάζω καλαμποκέλαιο, δεν χρησιμοποιώ ηλιέλαιο. Και βάζω τόσο να καλυφθεί το περισσότερο μέρος. Λοιπόν, σκεπάζουμε. Βάζουμε ψυγείο. Αν θέλετε μπορείτε να καταναλώσετε τώρα, αν όχι το αφήνετε 1-2 μέρες να δέσει καλά, να γίνει νόστιμο και καταναλώνετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!